Εάν ψάχνετε για φθηνά CD keys για τα παιχνίδια, τότε το G2A προσφέρει για εσάς τα φθηνότερα. Για περισσότερα, τσεκάρετε το link στην περιγραφή. Γεια σας guys και καλώς ήρθατε σε μια ακόμη παρουσίαση. Αυτή τη φορά έχουμε στα χέρια μας το smartphone της Sony Xperia M4 Aqua. Πρόκειται για ένα smartphone μεσαίας κατηγορίας, με καλές επιδόσεις και με δυνατότερο χαρακτηριστικό το γεγονός ότι είναι αδιάβροχο. Ας ξεκινήσουμε όμως με το unboxing. Στην μπροστινή πλευρά της συσκευασίας έχουμε μια εικόνα του κινητού σε άσπρο χρώμα, ενώ στην πίσω μας δίνουν τα χρώματα που είναι διαθέσιμα για τη συσκευή. Πιο συγκεκριμένα έχουμε το λευκό, το μαύρο και το κόκκινο. Επιπλέον αναγράφονται και τα βασικά χαρακτηριστικά του τηλεφώνου. Να πούμε πως το κουτί είναι από απλό χαρτόνι. Ανοίγοντας το κουτί, έχουμε με κάπως διαφορετικό τρόπο τοποθετημένα τα εξαρτήματα της συσκευής, καθώς και την ίδια, η οποία στη θέση που είναι με το παραμικρό αντίχημα μπορεί να υποστεί ζημιά. Στη συσκευασία περιέχονται με τη σειρά που φαίνονται στο βίντεο ένα καλώδιο USB, ένας τόνος manuals, τα ακουστικά, η συσκευή και ο μετασχηματιστής ρεύματος. Περνώντας τη συσκευή, έχουμε να πούμε πως το βάρος της είναι πολύ χαμηλό στα 136 γραμμάρια, καθώς επίσης και οι διαστάσεις της την κάνουν μια πολύ όμορφη, λεπτή και βολική συσκευή στη θέα αλλά και στο κράτημα. Πιο αναλυτικά έχουμε 145,5 χιλιοστά μήκος, 72,6 χιλιοστά πλάτος και 7,3 χιλιοστά ύψος. Η κατασκευή του κινητού είναι από γυαλί καλής ποιότητας και στις δύο πλευρές της και περιβάλλεται από μέταλλο. Όλα αυτά μαζί κάνουν το smartphone να δείχνει πολύ πιο premium από ό,τι εκφράζει η τιμή του. Στη δεξιά πλευρά του κινητού, η οποία είναι και η πιο πλούσια, έχουμε το πορτάκι για τη SIM, ακριβώς από κάτω το κυκλικό και κλασικό power button, στη συνέχεια το volume rocker και λίγο πριν το τέλος της δεξιάς πλευράς έχουμε το dedicated camera button. Να πούμε πως όλα τα κουμπιά του κινητού πατιούνται με σχετική ευκολία. Αυτό μπορείτε να το λάβετε ως θετικό ή και ως αρνητικό ανάλογα με την περίπτωση. Στην απέναντι πλευρά εμφανίζονται η θύρα φόρτισης microUSB και το πορτάκι για τη microSD έως και 256 GB. Από πάνω βρίσκουμε το 3,5mm jack και ένα noise cancelling μικρόφωνο και τέλος από κάτω το βασικό μικρόφωνο και το ηχείο της συσκευής συμπαθητικών επιδόσεων. Το πρώτο που μας καλωσορίζει όταν βλέπουμε τη συσκευή είναι η οθόνη του, η οποία είναι 5 inch IPS LCD ανάλυσης HD που μας δίνει 294 ppi. Τα bezel της είναι σχετικά μεγάλα με την οθόνη, να πιάνει μόλις το 65,2%. Επιπλέον έχουμε αντι-scratch προστασία. Μιλώντας για την οθόνη, μπορούμε να διακρίνουμε μια καθαρή εικόνα, όσο καθαρή μπορεί να είναι αυτή, σε μια HD οθόνη. Η φωτεινότητα από την άλλη πλευρά είναι σχετικά μέτρια προς καλή, με τη μέγιστη να είναι σε ίσο βαθμό με το μισό μια Super AMOLED οθόνης. Οι γωνιαίες θέσεις από την άλλη πλευρά είναι πολύ ικανοποιητικές και τα χρώματα όχι ζωντανά αλλά φυσικά. Συνολική άποψη της οθόνης μέτρια. Κάτω από το σασί έχουμε τον επεξεργαστή της Qualcomm Snapdragon 615 με 8 πυρήνες, από τους οποίους οι 4 χρονίζονται στα 1,5 GHz και άλλοι 4 στα 1. Η κάρτα γραφικών είναι η Adreno 405 με μνήμη RAM 2 GB και εσωτερικό χώρο αποθήκευσης 8 GB. Το λογισμικό της συσκευής είναι Android Lollipop, το οποίο αναβαθμίζεται απευθείας σε Android 6 Marshmallow. Το μεγαλύτερο προσώπημα που διαθέτει αυτή η συσκευή είναι η IP68 σφραγίδα, πράγμα που σημαίνει αδιάβροχο για μισή ώρα στο 1,5 μέτρο και ανθεκτικό στη σκόνη. Η μπαταρία του κινητού είναι 2400 mAh χωρίς δυνατότητα απόσπασης. Η χωρητικότητα αυτή θα χαρίσει το κινητό περίπου μία ημέρα κανονικής χρήσης. Όσον αφορά την κάμερα, έχουμε την κεντρική στα 13 MP που αποθανατίζει βίντεο στα 1080p 30fps με διάφραγμα f-stop 2, autofocus και ένα απλό flash. Επιπλέον δυνατότητες είναι το geotagging, touch για το focus, face smile detection, HDR και πανόραμα. Η μπροστινή κάμερα είναι 5 MP και τραβάει βίντεο 720p. Οι φωτογραφίες της βασικής κάμερας είναι καλές αλλά όχι τέλειες λόγω της υπερβολικής έκθεσης. Αυτό σημαίνει πως την ημέρα θα καίει λίγο τις φωτογραφίες, ενώ τη νύχτα θα δουλεύει θετικά προσδίδοντας περισσότερο φως. Το βίντεο είναι απλώς καλό με ευχάριστη απόδοση ήχου. Τα samples της κάμερας θα υπάρχουν στο τέλος του review.
Ας πούμε λίγα λόγια για τις επιδόσεις του κινητού. Αρχικά μπορούμε να δούμε πως η συσκευή τρέχει απροβλημάτιστα ακόμη και με πολλές εφαρμογές να εκτελούνται στο παρασκήνιο. Δεν υπάρχει κάποιο είδους lag και το scrolling είναι απολύτως απαλό. Επίσης, η Sony έχει κρατήσει το Sony UI σχεδόν ίδιο με τους προκατόχους. Το μεγάλο αλλά της υπόθεσης είναι το μπόλικο bloatware με εφαρμογές της Sony όπως το PlayStation App που μπορεί σε κάποιους να είναι χρήσιμο και σε κάποιους όχι. Γενικά η Sony φορτώνει τη συσκευή με εφαρμογές, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα τη σπατάλη ελεύθερου αποθηκευτικού χώρου, ο οποίος στα 8 GB είναι πολύτιμος. Γενικά η συσκευή προορίζεται για αυτούς που θέλουν κάτι καλό και φθηνό όπως ένας μέσος χρήστης. Το γεγονός ότι είναι αδιάβροχη είναι πολύ καλό, αλλά αντίθετα το ότι έχει μόνο 8 GB αποθηκευτικού χώρου με πολύ bloatware την κάνει κάπως μέτρια. Ωστόσο, στα 170 ευρώ είναι μια καλή επιλογή και από τις λίγες στον ανταγωνισμό. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και ένα comment με τη γνώμη σας. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Να είστε καλά!